Λοιπόν, η ώρα είναι 5 ακριβώς. Είμαστε έτοιμοι, φεύγουμε για Νορβηγία. Εδώ η Έλληνα προσπαθεί να χωρέσει την βαλίτσα της μέσα. Φτάσαμε στο Μπέργεν. Κατεβήκαμε από το αεροδρόμιο, παίρνουμε το τραμ και πάμε προς το... Πάμε στο Cable Car, ένα που ανεβαίνει το βουνό να δούμε, και προς το Μπέργεν γενικά. Το Μπέργεν είναι η παλιά πρωτεύουσα της Νορβηγίας και είναι μία από τις πιο βροχερές πόλεις της Ευρώπης. Το Μπέργεν. Χριστά. Για χτύπα. Γιάμι, γιάμι. Όχι έτσι. Εδώ το πιο γνωστό χοντογκάδικο στο Μπέργεν. Ανάποδο βέβαια, πρώτα δείχνει το χοντογκάδικο και μετά το χοντόγκα, αλλά πως και να έχει πάω και θα το φάει η Έλληνα.
άσε μου και εμένα. Το ταξίδι μας ξεκίνησε από το Μπέργεν, την παλιά πρωτεύουσα της Νορβηγίας. Ανέβηκαμε στο ψηλότερο σημείο του Μπέργεν με τελεφερίκ. Φάγαμε το περίφημο λουκάνικο ταράντου. Τώρα προχωράμε προς το Fish Market. Οι Νορβηγοί ασχολούνται αρκετά με την αλία. Δεν είναι απλώς χόμπι, είναι τρόπο ζωής. Είπες και για τον Μπέργεν που είδαμε να βρέχει, που λένε οι ντόπιοι ότι αν δεν δεις τον Μπέργεν να βρέχει είναι σαν να μην έχεις έρθει. Και εννοείται τώρα βρέχει, έχουμε γίνει μουσκεμα. Εδώ πέρα είναι το Fish Market. Μπακαλιάρο, σολομό, ρέγγα. Τι ωραία που μυρίζει εδώ. Πήγαμε. Πάμε. Άλλα από εκεί. Δείξε εδώ που ξεσφέρνω από εκεί. Το δείξεις όλο. Το Μπέργεν είναι πολύ ωραίο, Πιο πολύ μου αρέσει από την Κοπενχάγη. Κοπενχάγη θα ξαναπάμε βέβαια. Πολύ όμορφο. Θα ξαναπάς, γιατί εγώ δεν έχω πάει. Πολύ όμορφο. Η ώρα εδώ είναι 4:30 και έχει σχεδόν νυχτώσει. Τώρα βρισκόμαστε σε έναν από τους παλαιότερους δρόμους της πόλης. Είναι έτσι πιο vintage style. 3, 2, 1, κλικ. Βίντεο τραβάω. Λοιπόν, τι κάνω, βγάζω φωτογραφία. Λοιπόν, εδώ βλέπετε κάτι σπίτια. Δεν ξέρω τι είναι. Άστο, δεν κάνω. Ωραία, ωραία. Ακόμα χριστουγεννιάτικο τοπίο έχουμε εδώ ή είναι μόνιμα έτσι? Είναι μόνιμα έτσι. Για τόσο ήρθαμε στο Μπέργεν, για κάποιες ωρίτες δηλαδή, θα ήθελα να το δούμε. Γιατί ώρες, κάναμε 15 χιλιόμετρα, θα δούμε μετά στα βήματα όσους κάναμε. Και γυρίσαμε όλο 3 φορές. Τώρα Πάμε στο κρουαζιερόπλιο. πάμε για κρουαζιέρα. Πάμε προς το λιμάνι. Έχουμε βγάλει την Παναγία σε όλο το Μπέργεν με τις βαλίτσες. Μας έχει ακούσει όλο το Μπέργεν. Έλενα! Φασαρία κάνεις πολύ. Όχι. Φασαρία πολύ κάνεις. Και ξέρεις Κάνουμε σε 5 τι λεπτά. γίνεται? τέτοια. Οι Νορβηγοί είναι πολύ ήσυχοι Οι Νορβηγοί είναι άνθρωποι. ήσυχοι, ναι, εμείς έχουμε βγάλει την Παναγία. Έχει πολύ, το θεωρούμε γέννημα. Αυτό το πλοίο μας. Η διαμονή τις επόμενες 6 μέρες. Ναι, 6 βράδια, 7 μέρες. Αυτό είναι το κρουαζιερόπλοιό μας. Πήρες το αεροπλοίο.
Το φτωχό πρωινό μας. Είναι φτωχούλη. Καλημέρα. 20 Ιανουαρίου. Έχουμε ξεκινήσει 19 Ιανουαρίου από Αθήνα. 3 ώρα το πρωί ξυπνήσαμε. Η πτήση μας ήταν στις 6. Πήγαμε στη Φραγκφούρτη με ανταπόκριση. Δεν μείναμε καθόλου. Κατευθείαν πτήση για Μπέργεν, όπου είμαστε όλη μέρα. Το περπατήσαμε 12.000 βήματα. Αρκετά. Και τώρα? Βρισκόμαστε μια μέρα εδώ στο κρουαζιερόπλιο. Σήμερα ξυπνήσαμε νωρίς να φάμε το πρωινό μας, το οποίο περιλάμβανε αρκετό ψάρι. Οι Νορβηγοί το τρώνε για γεύμα πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Και η συνέχεια είναι η επόμενη στάση στο Άλεσουτ, που είναι η πρώτη πόλη. Θα συνεχίσουμε και με άλλες πολλές πόλεις στη συνέχεια, γύρω στις 6-7. Μέσα σε αυτές τις πόλεις θα είναι και το Τρόμσο και τα Lofoten Islands. Ανυπομονώ. Χτες πέσαμε για ύπνο προφανώς, μετά από τόσο περπάτημα. Τώρα η κρουαζιέρα που ξεκινήσαμε ουσιαστικά χτες είναι από το Μπέργεν μέχρι το Κίρκενες. Θα βάλω και το χάρτη εδώ με όλα τα παράλια της Νορβηγίας. Δεν ξέρω αν φαίνεται, θα τον κάνουμε πιο μεγάλο, να φανεί σε όλη την οθόνη. Ωραία. Λοιπόν, τώρα σε όλα αυτά τα λιμάνια που βλέπετε θα κάνουν στάσεις, είτε ολιγόλεπτες είτε απλά θα περνάμε από κοντά για να τα βλέπουμε μέσα από το καράβι. Τώρα στο Άλεσουντ θα σταματήσουμε, τώρα φτάνουμε σε 5 λεπτά στο Άλεσουντ. Να σου πω, το Άλεσουντ είχε καεί πριν πολλά χρόνια, το 1904, από μεγάλη πυρκαγιά και τώρα έχει χτιστεί με επιρροές από όλη την Ευρώπη και θεωρείται μια πόλη κόσμημα. Θα τη δείτε. Έχει πολύ ιδιαίτερη αρχιτεκτονική. Προσπαθούμε να πάμε Art Nouveau. Και προσπαθούμε να πάμε και ψηλά, να το δούμε ψηλά, να τα καταφέρουμε. Μετά τις επόμενες μέρες έχει Τρότχαϊμ, Μπόντο, Τρόμσο, Χόνιγβαγκ και Κίρκενες, που είναι ο τελικός μας προορισμός. Θα τα δούμε στην πορεία τέλος πάντων. Τώρα είμαστε έτοιμοι για αποβίβαση. Έχουμε σταματάμε σε λίγο βασικά στο Άλεσουντ. Επομένως ξεκινάει η περιπέτεια στον Αρκτικό κύκλο. Φτάσαμε στο Άλεσουντ. Δεν είναι ο τρόλ, είναι τα τρόλ. Εσύ. Το πλοίο μας είναι εκεί και αυτό είναι το Άλεσουντ. Πάρα πολύ όμορφο. Υψηλότερο σημείο είμαστε τώρα.
Έρχομαι. Είπες δεν θα βγάλεις σπίτι. Θα βγάζω. Η ώρα είναι 4 το πρωί και μας χτυπήσε ένα ειδοποίηση στο δωμάτιο να βγούμε να δούμε αυτό. Το Βόρειος Έλλας, όλο από πάνω μας. Τι ξέρεις για το Τρότχαϊμ? Είναι η έδρα της Rosenborg, της ομάδας ποδοσφαίρου. Α, καλά. Τι άλλο πρέπει να ξέρω. Τα σημαντικότερα. Είναι η πόλη των βασιλιάδων. Οι Vikings είναι ακαδημαϊκή πόλη. Έχει πολλούς φοιτητές και πολύχρωμο σπιτάκια, όπως βλέπεις.
είναι η πλατεία Ομονίας. Παραδίπλα το Σιντιβάνι. Το Σύνταγμα Παρέκει. Tourist attraction is to climb up to the Troll Tongue, and this fjord is 183 kilometer long. 183 kilometer long, and also it's south of the Sognefjord, and it's about 830 meter deep. And if you look at the map, Hardangerfjord, Sognefjord, Trondheimsfjord, right? So you can imagine building roads in Norway is very expensive. 2.5 kilometer long. It's about 72 meter deep. And at the entrance, it is about 100 meter. 100 meter annemendung. And in the summertime, we sail in to that fjord. Ο Κυριούλης μας δίνει οδηγίες πώς να βγάζουν Mobile φωτογραφίες στο camera is βίντεο το what the Βόρειο most people Σέλας. have today. Also handy. It's ganz normal. But it's a brand new globe because the old one was taken by the storm. It's down here somewhere. They never found it. They had divers down to look for it, to put it back up, but they never found it. So they had to make and produce a new one. This is what we mostly say. Tusen takk means 1,000 thanks, basically. It's very, very polite. Come. Varsågod. Varsågod. Λοιπόν, τρέχει ένας διαγωνισμός εδώ στο πλοίο που πρέπει να μαντέψεις ώρα, λεπτό και δευτερόλεπτο για το πότε ακριβώς θα διασχίσουμε τον Αρκτικό κύκλο αύριο το πρωί. Επομένως, όποιος το βρει λέει ότι κερδίζει κάτι. Δεν μας έχουν πει τι, αλλά ότι κάτι κερδίζει. Επομένως, γράφουμε το όνομά μας 4101. Γράψες, ωραία. Ωραία. Ποιο γκλέμα. Κάποιο γκλέμα, κάτι έγινε. Ως χωρέστε με, όποιος και να ήταν. Σκάσε.
slept. Njord. Njord. Northern mythology. Northern mythology. 1, 2, 3. Njord. 1, 2, 3. Oh, he woke up. He woke up. Άγιος Βασίλης. But I have one question. Does anybody want to hear my horn? Do you want to hear his horn? One more time? Oh. Try again. The Arctic Circle, 7:55:23. But we do have a winner. We have at least one. We have one, not exactly, but I promised the closest win. And that is cabin 4107. Rama. 4101 ήμασταν. Where is Τσακ. Rama? There is Rama. She won. Oh, congratulations. Καμότος, Τσακ. And look, you are getting your flag. The flag you crossed the Arctic Circle with. Signed by the captain. Signed by the captain. Ωραίο, μπράβο. Martin Iversen. And as I usually say, this is not to be found on eBay in 2 weeks. Go, go, go. It is job, guys. Go, go, go. Yes, next one. Colombia. Yay! This is something that you. I might need another one of them. It's a once in a lifetime. It's once in a lifetime. Don't even look. Don't look. Ooh, fresh morning. Fresh morning. What a lovely day, ladies and gentlemen. Beautiful sunny weather. Ooh, sun on my face. I feel like I'm in Spain. You are so lucky because it wasn't like this last time here. Say hello to Greece. Say hello to Greece. Hello, Greece. Kalispera. Μπόντο, ο Γκούντα, πώς το λένε. Γκούντα.
Λοιπόν, συνεχίζουμε. Χωριστήκαμε με την Έλληνα. Η Έλληνα θα πάει στο Μολό 1, έτσι λέγεται, ένα σαν ακροτήρι στο λιμάνι του Μπόντο, και εγώ πάω στο γήπεδο της Μπόντο, Γκλίντ, η οποία κατά σύμπτωση προχτές, 2 μέρες πριν, έκανε από τις μεγαλύτερες νίκες της ιστορίας της και έδειξε τη Manchester City 3-1, αν δεν κάνω λάθος, για το Champions League. Παραλίγο να πέσουμε. Και πάμε στο γήπεδο τώρα, να δούμε στην μπουτίκ, να χαζέψουμε λίγο, να περάσει η ώρα. City. Bye. Μαθαίνουμε ελληνικά, εξάγουμε πολιτισμό. Κάναμε τα ψώνια μας. Πάμε να βρούμε την Έλληνα, να δούμε που είναι. Εμπορικό κέντρο του Μπόντο, ο Μπούντα. Βρε εσύ, εμείς αφήσαμε να πας στο Μολό, έχεις ήρθει στο εμπορικό. Πού άλλο πάμε, ρε. Έλα, τι πήγες? Πάμε και σε ένα 7-Eleven. Να πούμε ότι πήγαμε παντού. Ο Στράτος. Γράφει Μπόντο. Και δίπλα στο X είναι η καμπίνα μας. Το παράθυρο της καμπίνας μένει εκεί, είναι το X. Κατεβήκαμε στο Svolvær. Είμαστε Lofoten επίσημα. Είναι η πρώτη μας στάση στα Lofoten. Είναι ένα μικρή πόλη, μικρό νησάκι, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Μία γρήγορη βόλτα, μισή ώρα νομίζω έχουμε, 40 λεπτά. Και επιστρέφουμε. Είναι όλα παγωμένα, Εγώ
από την Τρόμσο και έχουμε και ένα δωράκι. Έλενα, έλα. Δεν αντέξαμε πάνω από μισή ώρα. Είμαστε μισή ώρα. Είμαστε. Μας έσπασε το κρύο μέσα. Αχ. Είμαστε μισή ώρα. Μισή ώρα στην παγωνιά. Γράφεις. Τις βλακίες σου να τις γράψω. Τι να κάνω. Δεν έπρεπε κανονικά. Φύγαμε. Όλοι βγάζουν το σέλα. Έλεος, απολαύστε λίγο. Ναι ρε παιδιά, απολαύστε λίγο. Για μίλησε. Χορεύει τώρα. Δώσ' το μου. Θέλει να χορεύει τώρα με το δεις. Τέλειο. Όχι, άστο, δεν το έχω πιάσει, χορεύει. Αυτό είναι το Honningsvang. Το βορειότερο μέρος της Ευρώπης, το νότιο κάτω πίσω και εδώ. Είναι λίγο πιο πάνω εδώ, ναι. Α, να η γκαλερί. Πάμε σε μια πάρα πολύ ωραία γκαλερί. Είναι και η μοντέρνα ζωής με θέμα το Βόρειο Σέλλας και γενικά εδώ την περιοχή. Να δούμε. Ψωνίσαμε.
Ορίστε. Ημερολόγιο με τι θα πω σε έργα τέχνης πάνω. Εμπνευσμένα από τον Αρκτικό Κύκλο. Μας κεράσανε γλυκάκια οι κυριεύουν εδώ. August, Engelbrektsson har ikke fått skoene på, men en robotstudio er fra Tullbakker, Sondre Eldre, og hans sønn var med til sønnen sin også. Du må vente nå! Okay, guys, let's count her down. 3, 2, 1, oh! Fridtjof, er du klar? Ο σκύλος αυτός έχει σώσει πολύ κόσμο στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Α, έχει και παράσημο. Λοιπόν, αυτό είναι το Honningsvåg. Είναι από τη βορειότερα σημεία της Νορβηγίας. Είναι τα βορειότερα κατοικήσιμα μέρη στην Νορβηγία. Είναι η βορειότερη πόλη. Παρότι στην Νορβηγία για να θεωρείσαι πόλη πρέπει να έχεις μόνιμους πάνω από 5.000 κατοίκους. Από το 96-97 έχει ισχύσει μια νέα νομοθεσία, νομίζω ειδικά για το Honningsvåg. Παρότι έχει πληθυσμό γύρω στους 2.500 κατοίκους, θεωρείται πόλη, επομένως αυτό την κάνει αυτόματα η βορειότερη κατοικήσιμη πόλη στην Νορβηγία και σε όλη την Ευρώπη. Φεύγουμε από το Honningsvåg, ο επόμενος βαθμός Kirkenes. Τελικός για την κλασγέρα προορισμός. Σύνορα Ρωσίας.
Το Βόρειος Έλλας για τελευταία φορά στο ταξίδι μας. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Πιο εντυπωσιακό από τις άλλες φορές. Μας το κράταγε το καλύτερο για το τέλος. Αυτό ήταν η κρουαζιέρα. Πάμε. Αλίμονο αν δεν ερχόμασταν και στο εμπορικό του Κίρκενες. Έλενα. Αλίμονο. Πήραμε το ταξάκι μας να πάμε στο αεροδρόμιο. Πετάμε για Όσλο. Το αμαξάκι που θα νοικιάσουμε για μια μέρα στο Όσλο. Όσλο! Ήρθαμε στο Όσλο. Και πάμε κατευθείαν στο Pepe's Pizza που το βλέπουμε τόσες μέρες μπροστά μας. Πάμε σε ένα Pepe's Pizza να φάμε κάτι, γιατί δεν έχουμε φάει το πρωί τίποτα και η ώρα είναι 6 το απόγευμα.
Καλημέρα. Από Δανία. Δανία, Κοπενχάγη. Χθες πέσαμε ξερή για ύπνο. Σήμερα είχαμε πτήσει 6 ώρα το πρωί, επομένως δεν κάναμε πολλά πράγματα στο Όσλο. Κάναμε έτσι κάποιες βόλτες, ένα καφεδάκι και πήγαμε κατευθείαν για ύπνο. Σήμερα ήρθαμε, είναι 8 η ώρα το πρωί. Για πες τι θερμοκρασία έχει. Θερμοκρασία. Η αίσθηση είναι -11. -11 η αίσθηση. Από το κακό στο χειρότερο. Ναι. Τώρα είμαστε στην κεντρική πλατεία. Ρόλεξ εδώ. Και πάμε στο λιμάνι. Πάμε. Πήγαμε. Ένα, δύο, γιουπι, γεια, Γεια, γιουπι, γιουπι, γεια. Γιουπι, γεια, γεια. Νίχα. Νίχα. Όλοι με ποδήλατα εδώ. Εδώ είναι τα ανάκτορα Αμαγιέκμπορν. Πού είμαστε εδώ? Εδώ είμαστε στα ανάκτορα Του Buckingham. του Αμαλιέμπορ. Και αυτός ο Κολοκοτρώνης. Εδώ πέρα βρίσκεται ο Μαρμάρινος Ναός. Έχει και μία φράση που αναγράφεται πάνω στο ναό και σημαίνει «Ο λόγος του Κυρίου μένει για πάντα αιώνιος». Καταπληκτικός ναός. Λίγο πιο δίπλα η Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία. Ο Άγιος Αλέξανδρος, Ναι. Νάτος. It's warm. Be careful. Okay. Thank you. Thank you very Thank you. much. Λοιπόν, ήρθαμε σε ένα καφέ στη Κοπενχάγη, ένα πολύ κόζι καφέ. Και θα κάνουμε μια ανασκόπηση του ταξιδιού. Κάναμε κρουαζιέρα από τις νότιες ακτές της Νορβηγίας και τον Μπέργεν μέχρι το πιο βόρειο σημείο, το Χόνιγκσβανγκ, και καταλήξαμε στο Κίρκενες. Το βορειότερο σημείο, δηλαδή στα σύνορα με Ρωσία, και έπειτα κατεβήκαμε στο Όσλο, στην πρωτεύουσα. Ακολούθησε η Κοπεχάγη, βρισκόμαστε τώρα. Μείναμε μια μέρα στο Όσλο και τώρα μισή μέρα στην Κοπενχάγη, γυρνάμε Αθήνα. Η κρουαζιέρα ήταν καταπληκτική, σας το συναισθήνουμε ανεπιφύλακτα. Κάναμε στάσεις σε πάρα πολλά λιμάνια. Ακόμα και σε μέρη που δεν κάτσαμε πολλή ώρα, ήταν πολύ όμορφα. Και άλλα τόσα λιμανάκια που περάσαμε, σταματήσαμε και δεν κατεβήκαμε. Και είδαμε, Ναι, τη θέα από το ναι, παράθυρο θέα της που καμπίνας μας. πάρα πολύ ωραία και αυτά. Περάσαμε μέσα από φιόρ, με χιονισμένα στο πλάι. Είδαμε σέλας, είδαμε... Παραείδαμε κάποια στιγμή που βαρεθήκαμε να το βλέπουμε. Μας παίρνανε τηλέφωνο ότι έχει βγει το σέλας και δεν είχαμε κουράγιο να σηκωθούμε πλέον γιατί το είχαμε χορτάσει. Η κρουαζιέρα είναι η συγκεκριμένη, την κάνουν δύο εταιρείες, η Havila και η Uningsbank, δεν θυμάμαι πώς λέγεται η άλλη. Αλλά Havila νούμερο 1, καλύτερη. Και καινούρια κιόλας. Τα πλοία ήταν ολοκαίνούρια, αυτό που ήμασταν εμείς ήταν το πιο καινούριο από όλα, ήταν το 2023 είχε φτιαχτεί. Με ελληνικό όνομα κιόλας. Ναι, ήταν ο Havila Pollux, που είναι ο Πολυδεύκης. Το προσωπικό μέσα ήταν πάρα πολύ ευγενικό, μέχρι υπερβολής δηλαδή.
Ήταν όλα, το φαγητό ήταν άψογο, ήταν εστιατορίου, ακριβού εστιατορίου, όλα τα γεύματά τους, πολύ προσεκμένα και ακόμα και στο πώς τα στείνανε, παρότι είχαν να στήσουν 500 γεύματα τη μέρα, ήταν όλα στημένα. Θα τα έχετε δει και από τις φωτογραφίες, ήταν όλα πολύ ωραία. Αν κάποιος ενδιαφέρεται δηλαδή για Νορβηγία, 1000% η κρουαζιέρα, βλέπεις πολλά μέρη, έχεις το κεφάλι σου ήσυχο, τα έχεις όλα στην καμπίνα σου, είσαι πολύ ωραία και αν θέλετε τη γνώμη μας, δώστε και λίγα παραπάνω χρήματα και πάρτε μια καμπίνα με εξωτερική με παράθυρο όπως εμείς και όχι εσωτερική για να βλέπετε και πολλά πράγματα από το παράθυρό σας. Ακόμα καλύτερα πανοραμική θέα. Τώρα αν σας βγαίνει ακόμα καλύτερα να πάρετε πανοραμική με μπαλκόνι, αν σας βγαίνει οικονομικά, είναι το top. Ιδανικά θα ήθελα να την ξανακάνω αυτή την κρουαζιέρα καλοκαίρι. Είναι στα πλάνα, μπορούμε να το κάνουμε καλοκαίρι. Και καλοκαίρι μας είπαν ότι πρέπει να είναι πολύ ωραία γιατί περνάει μέσα από πολλά φιόρτ που τώρα λόγω καιρού δεν μπορούσε να μπει μέσα. Αλλά αυτά. Θα σας δείξουμε και λίγα πράγματα από. Σας έχουμε δείξει δηλαδή από Όσλο, θα σας δείξουμε και τώρα από Κοπενχάγη κάποια πράγματα. Γιατί να μάθει είναι εντυπώσεις οι καλύτερες. Δεν υπάρχει κάτι αρνητικό να πούμε γιατί ούτε για την κρουαζιέρα, ούτε για το πλήρωμα, ούτε για το πώς το έχουν στήσει. Ήταν όλο. Μία μικρή ενόχληση είχα εγώ επειδή κούναγε την τελευταία μέρα. Ναι. Αλλά είμαι και ευαίσθητη και ζαλίζομαι. Το πάνω μέρος της Νορβηγίας, όταν φτάσαμε στο πολύ πάνω μέρος, μετά εκεί, μόνο εκεί κούναγε αρκετά για μια μέρα και αν δεν το αντέχετε ίσως εκεί τα χρειαστείτε λίγο, αλλά κατά τα άλλα το υπόλοιπο ταξίδι δεν είναι πολύ ομαλό. Και από εκεί και πέρα, δηλαδή και με το που ξεκινήσαμε να κατεβαίνουμε και μετά ήταν καλό, αλλά ήταν ένα 15 με 20 ώρες που ήταν λίγο σκότωμα. Θα πούμε κάτι άλλο? Τελειώσαμε. Εντάξει. Τα λέμε ξανά στο επόμενο ταξίδι. Πιο γνωστό με hot dog στην Κοπενχάγη. Αλίμονο να το δοκιμάσαμε και από εδώ.